Βρισκόμαστε στη Μυτιλήνη και είπαμε να ξεκινήσουμε ένα επεισόδιο στο οποίο θα δοκιμάζουμε φαγητά από διάφορα μαγαζιά της. Και θα σας λέμε τη γνώμη μας βαθμολογώντας τα. Μέρα 1, θα δοκιμάσουμε φαγητά στα μαγαζιά της Μυτιλήνης. Σήμερα θα ξεκινήσουμε από το home. Εγώ θα παραγγείλω ένα μπέργκερ με cheeseburger. Chicken είναι. Chicken είναι. Ναι, είναι με κοτόπουλο. Ναι. Και εσύ? Και noodles με pulled pork. Στα οποία ήθελα να πω ότι θέλουμε να παραγγείλουμε μαργαρίτα, αλλά έχουν αλλάξει το μενού και δεν έχει πιάσει. Οπότε θα δοκιμάσουμε αυτά σήμερα. Καθώς περιμένουμε τα φαγητά μας να έρθουν, η σερβιτόρα μας έφερε αυτή εδώ τη λιχοδίτσα, ώστε να μας ανοίξει όρεξη. Εννοείται ότι πέσαμε με τα μούτρα και εννοείται ότι πάντα φέρνουμε το Φλωριάν να δοκιμάζει πρώτος και άμα εγκρίνει, μετά τρώμε κι εμείς. Η αλήθεια είναι ότι το ψωμάκι ήταν πάρα πολύ γευστικό και πάρα πολύ μαλακό και η αλήθεια που μας είχαν φέρει ήταν επίσης πολύ ωραία με το ψωμάκι. Αυτό είναι το πεντανόστιμο chicken burger που παρέγγειλα, με ωραίο ξεροτηγανισμένο μπέικον, με ζουμερό ψωμάκι. Σως μαζί με το κοτοπουλάκι και το μπέικον έχει δέσει πολύ ωραία. Πραγματικά τέλειο. Ο λόγος ο οποίος έβαλα μέχρι 8,2 είναι επειδή οι πατατούλες ήταν πολύ καλές. Ξεροτηγανισμένο είναι το μπέικον. Μ' αρέσει. Ωραία είναι η σως από μέσα. Βάζω ένα 8,2 κάπου εκεί. Βάζω ένα 8,5. Κάπου εδώ να πούμε ότι και για τα δύο μαζί πληρώσαμε 21 και 60, που για την ποιότητα του φαγητού ήταν καλά. Επόμενη στάση για φαΐ, θα πάμε στο Alley Dog. Επιλέξαμε να καθίσουμε στον εξωτερικό χώρο, παρόλα αυτά έχει και εσωτερικό, στον οποίο υπάρχει η προσωπογραφία της Φρίντα Κάλο, η οποία είναι διάσημη Μεξικάνα ζωγράφος. Παραγγείλαμε ένα burger barbecue για μένα και η Ναταλιά παράγγειλε ένα... Τι παράγγειλες, Ναταλιά? Ένα chicken από καημό, από το home. Όπως παρατηρήσατε, είμαστε μπεργκεράκηδες. Καλό. Μπομπά. Δεν είσαι σίγουρη? Τι θα βάζεις? Πόσο βάζεις? Ένα 7,5. Δεν σ' άρεσε? Καλό. Ωραίο είναι. Ωραίο το ψωμάκι. Ωραίο το μπέργκερ. Πόσο του βάζεις στα 10? Το κρεμμύδι μου αρέσει πολύ. Αλλά έχει ωραίες πατάτες. Οπότε του βάζω ένα 9, όχι, 8,9. Μόλις φύγαμε από το μαγαζί, εντάξει, για τα δύο μπεργκεράκια δώσαμε 14,80. Μια χαρά. Εγώ ήμουν πολύ ευχαριστημένος. Εμένα εν τέλει δεν μου άρεσε τόσο. Αλλά δεν ήταν στις γεύσεις μου πολύ. Δεν είναι ότι ήταν κακό. Δηλαδή το ψωμάκι του ήταν πολύ ωραίο και οι πατάτες και όλα ήταν καλά ψημένα. Απλά μάλλον δεν ήταν για μένα. Αρχικά πρέπει να με προετοιμάζεις όταν βγάζεις βίντεο. Τώρα έπρεπε να κάτσεις εσύ κάτω και να ανέβω εγώ πάνω για να με στήσω και να βγάλεις ωραία. Με έχει νευριάσει. Θα πάμε για παγωτό στη Γαρδένια. Παραγγείλαμε, εγώ βανίλια και η Ναταλία πήρε. Αυτό τώρα είναι μια μπάλα και καλά. Ναι, και καλά. Ήταν πολύ καλή η κοπέλα που μας εξυπηρέτησε. Μας έβαλε μισό και μισό. Και πήρα ιταλικό μπισκότο, λότους νομίζω και κιού. Εντάξει, βανίλια πόσο άσχημα θα πάει? Καλό. Δεν είναι βανίλια βέβαια, ήμουν σίγουρος ότι θα πάει καλά. Θα βάλω ένα 9. Ποιο είναι πιο ωραίο, αυτό ή το προηγούμενο? Το πρώτο, το ιταλικό μπισκότο πρέπει να ήταν.
παίρνει ένα 9 και η πραλίνα φουντουκιού παίρνει ένα 8,5. Όχι, βασικά ανάποδα. Βασικά. Μέρα Τρίτη και σήμερα πάμε να φάμε πιτόγυρα. Πάμε να πάμε στο πίταμάκι του γηπέδου. Είμαι κοντός, τι να κάνω. Ο χώρος του μαγαζιού είναι πολύ ευρύχωρος. Έχει και έξω, αλλά επειδή έχει βραδιάσει, προτιμήσαμε να καθίσουμε μέσα. Παραγγείλαμε 2 πιτόγυρα, 2 μπουρεκάκια, γιατί όχι, και 2 αναψυκτικά. Εμείς για τα πιτόγυρα ήρθαμε, αλλά εφόσον το μενού έχει και μπουρεκάκια, εννοείται που δεν θα αντισταθούμε, εφόσον η Ιταλία είναι κοιλιόδουλη και δεν μπορεί να αντισταθεί στα μπουρεκάκια. Και πάντα παίρνουμε μπουρεκάκια, όπου και να πάμε, αν το μενού έχει από αυτά. Ήρθανε τα μπουρεκάκια μας και θα κάνουμε το try μαζί σας. Έχει λίγο λαδάκι παραπάνω βέβαια. Βάζω ένα 8,5 στα 10. Εγγύης. Άμα δεν είχε το λαδάκι θα ήταν 9,5. Για μένα είναι ένα 9, γιατί μου αρέσουν τα μπουρεκάκια. Τώρα μιλάμε για γευστογνώστη εδώ πέρα. Δεν υπάρχει πιτόγυρο που να μην καταλαβαίνω τα τέλεια σημεία της και τα λάθος σημεία της. Από πατάτα λέμε μπόμπα. 9,2 στα 10. Η σως τέλεια. Το κρέας δεν έχει γλύνα, το παν. Τι δεν έχει? Γλύνα. Ξέρεις τι είναι γλύνα? Το λίπος. Λοιπόν. Τουλάχιστον έτσι φαίνεται, τώρα θα σας πω στο τέλος. Και τώρα πάμε στη δικιά μου. Πατατίνες είναι ωραίες. Του βάζω ένα 9,5 στα 10. Καλό. Στο πιταμάκι πληρώσαμε 14,40 για 2 πιτόγυρα, 2 αναψυκτικά και 2 μπουρεκάκια. Είχαν 2 ευρώ τα μπουρεκάκια, 3,70 οι πίτες και 1,5 ευρώ το αναψυκτικό. Ήταν πολύ δυνατό το πιτόγυρο εκεί και πολύ λίγη βαθμολογία πιστεύω βάλαμε. Ισχύει. Όλο ήταν όσο έπρεπε. Και τώρα πάμε για γλυκό, για donuts. Ή συνεργάζεται με την Νανού ή το λένε Νανού. Τελικά όντως Νανού το λένε. Είναι ένα γωνιακό μαζάκι, αυτός εδώ είναι ο χώρος, το οποίο κάνει μόνο donuts, όπως καταλάβαμε. Μόλις τα πήραμε τα donuts, θα τα δοκιμάσουμε στο σπίτι. Να πω ότι δώσαμε ένα 30 για το ένα, πήραμε 3 κομματάκια. Αυτά εδώ είναι τα donuts. Ήρθαμε σπίτι, θα τα δοκιμάσουμε εδώ. Αυτά είναι τα 2 που παράγγειλα εγώ, πήρα. Αυτό είναι με μερέντα και μπισκότο, αυτό είναι με ωραίο. Και αυτό είναι με μερέντα και μπισκότο. Εδώ βλέπει τα θυράματα που φέραμε στο σπίτι. Δεν κάνει όμως να φάει γλυκά, οπότε δεν θα της δώσουμε κάτι. Έχει μέσα σοκολάτα, ωραίο. Έχω να πω ότι ένα 9 τίμιο. Εγώ παίρνουμε με αυτό στην πραλίνα. Και δεν σας πω. Είναι top. Δεν το περίμενα τόσο ωραίο, η αλήθεια είναι. Ο κύριος εκεί που μας τα έβαλε είπε κιόλας ότι μόλις βγήκανε και φαίνεται ότι είναι φρέσκα. Βέβαια κρυώσαν λίγο γιατί εμείς κάναμε μισή ώρα να τα φάμε. Αλλά είναι πολύ ωραία, πολύ τίμια. Να το δοκιμάσω και αυτό με τη μερέντα, να σας πω γνωμούλα. Top. Και αυτό. Ένα 8,9 με 9. 8,99. Είναι πολύ ωραίο. Βάζω ένα 9,5 στο 10. Κάντε ένα like και subscribe γιατί βοηθάει.